Είμαι ο Γιώργης Καλαμπόκας, γεννηθέντα στον Ορχομενό και ξεκίνησα και είχα κάνει το πρώτο μαγαζί στην Λιβαδιά. Είχα ξεκινήσει και πήγα, κάτσα ένα χρόνο στη Σμιτανίδιο, λόγω την εποχή εκείνη, αλλά δεν μπορούσα οικονομικά, διότι δεν υπήρχαν στηρίγματα και τα παράτησα όλα. Και έτσι ξεκίνησα. Έμαθα μια δουλειά απάνω στα αμαξώματα, λεωφορεία και γενικά. Και ξεκινήσαμε στη Λιβαδιά με ένα μαγαζί εκεί μικρό. Σιγά σιγά έφτιαξα 3-4, νοικιάσαμε και άλλους χώρους και μεγαλώσαμε και φτιάχναμε και καμπίνες για τρακτέρια, για οχηματολογικά μηχανήματα, για γκρέιντερ, για πορτοτάζ. Ξεκινήσαμε, φτιάξαμε και για σιλό για τη μεταφορά σταριών από τα χωράφια, διότι δεν μπορούσαμε με τα τσουβάλια. Είχαμε κάνει σιλό ειδικά και τα κουβάλαγαν και αυτά μέσα το αυτό. Και σιγά σιγά αρχίσαμε να μαζιστάμε. Δεν μπορούσαμε κόσμο εύκολο πολύ να βρούμε. Λόγω η Πισινέ ήταν μια εταιρεία μεγάλη. Έπαιρνε όλους τους τεχνίτες, τις απορροφούσε εκεί, ήταν στο φούλ της εξελίξεως της Πισινέ. Και έτσι λοιπόν όλοι οι τεχνίτες λίγο δυσκολικές αναγκάζαμε σιγά σιγά. Προβληματιστήκαμε τι πρέπει να κάνουμε για τις τεχνίτες. Η στάση δημιουργήθηκε μετά από τη Λιβαδιά που φύγαμε τα μικρομάγαζα, πήγαμε έξω στο σταθμό Λιβαδιάς και φτιάξαμε το εργοστάσιο. Το μισό είχαμε φτιάξει τότε, από την σήμερα. Και εκεί ξεκινήσαμε και δουλεύαμε με κόσμο περισσότερο. Δουλέψαμε με τα χωριά πολύ, ειδικά από τον Ορχομενό. Πάρα πολλά παιδιά ερχόντουσαν εκεί και δουλεύαν. Και είχαμε βγάλει και ένα λεωφορείο τότε, τα μεταφέρναμε και όλα τα παιδιά τριγύρω Ορχομενό. Δημήτρη, Καρδιά και μέσα. Λοιπόν, έτσι ξεκίνησε όλη η ιστορία σιγά σιγά, μεγαλύτερη η επιχείρηση και σιγά σιγά αναφερθήκαμε το πρόβλημα, το θέμα της τι θα κάνουμε με το προσωπικό. Ήταν μεγάλο το πρόβλημα το προσωπικό και ειδικά με τεχνίτες οι οποίες δεν υπήρχαν. Το εργοστάσιο ξεκίνησε πρώτα με μικρομάγαζα, όπως σας είπα, είχαμε μικροκατασκευές και μετά λόγω ότι μεγαλώσαμε, 1970 κάναμε το εργοστάσιο. Έτσι ξεκίνησαμε εκεί πέρα σιγά σιγά το εργοστάσιο και μεταφερθήκαμε από τη Λιβαδιά όλοι κάτω πλέον στο εργοστάσιο. Εκεί αρχίσαμε πλέον, βάλαμε μηχανήματα για την εποχή εκεί πιο σύγχρονα, γιατί είχαμε χώρους, οι δουλειές είχαν απλωθεί σιγά σιγά, δουλέψαμε πάρα πολύ με εταιρείες μεγάλες, με τη Viamax, με το Σαρακάκι, με την General Motor, με την Kia, με την Maggiorist πάρα πολύ, και τον Dirk, Caterpillar. Αρχίσαμε πολύ, δουλέψαμε και είχαμε ποικιλία αντικειμένων. Δεν είχαμε καταλήξει πλέον στο λεωφορείο 100%. Ξεκινήσαμε με μικροδουλειές από μικρές αντικειμένων και έτσι σιγά σιγά μεταπηδήσαμε στα λεωφορεία. Σιγά σιγά λοιπόν ξεκινήσαμε και εκεί πήραμε μια δουλειά κλωβούς τηλεπικοινωνικού υλικού του στρατού της τότε και είχαμε πάρει 100 κλωβούς να φτιάξουμε για το στρατό. Και ξεκινήσαμε εκεί πέρα, τις κάναμε με αλουμίνιο, με τέτοια πράγματα και εκεί έρχεσαμε να δουλεύουμε. Έφυγαμε, πήγαμε στη Γαλλία, έστειλα ανθρώπους στη Γαλλία με 2 προσωπικά ανθρώπους, τον κύριο Βέβαιο και 2 άλλους. Πήγαμε στην Αμερική, στην Ατλάντα τα ίδια, αλλά όταν πήγαμε εκεί πέρα σε αυτές τις εταιρείες και ζητούσα συνεργασία, μου λέγανε εντάξει, ο πρώτος χρόνος εντάξει, έχει πάρει αυτά, τώρα η πενταετία. Λέω ότι εμείς στην Ελλάδα έχουμε βγάλει μέρες. Δεν προβλέπουμε τι θα γίνει αύριο, προβλέπουμε σήμερα. Όπως είναι τα πραγματικότητα, δηλαδή, σας μιλάω τώρα. Δεν μιλάω τώρα. Και στείλαμε ανθρώπους τεχνίτες, στην Αμερική δεν στείλαμε μόνο στη Γαλλία. Ξεκινήσαμε ταυτόχρονα και τα λεωφορεία. Τότε τα λεωφορεία ξεκινήσαμε με την Ιουγκοσλαβία, τότε ήταν στα Σκόπια, ήταν Σάνος, μια εταιρεία μεγάλη και έκανε λεωφορεία. Πήρα 3 λεωφορεία τότε ή 4, δεν θυμάμαι καλά. Σκέτο το σασί, αλλά ήταν τα λεγόμενα αυτοφερόμενα. Δεν ήταν σκέτο το σασί, ήταν φλεκτό πλέγμα όλο το λεωφορείο, με σκελετό, μεταλλικό. Λοιπόν, και στείλαμε γύρω τα 10 άτομα στα Σκόπια, περίπου 1 μήνα, 1,5, για να εκπαιδευτούν και να ξεκινήσουμε την όλη κατάσταση. Και έτσι ξεκινήσαμε, πήγαμε πλέον στο λεωφορείο. Αρχίσαμε το λεωφορείο και δουλέψαμε πάρα πολύ καλά με τις εταιρείες μεγάλες. Ξεκινήσαμε, όπως σας είπα, με την Viamax, ξεκινήσαμε με τη Maggiorist, η οποία είχε τα Deutsche τότε στα Maggiorist. Το Σαρακάκι, που είχε μια εταιρεία πολύ μεγάλη, με καμπίνες που ήταν τότε η John Deere, δεν το αμετάλλει, και με καμπίνες για κουβούκια, γκρέιντερ και πολλά άλλα πράγματα. Όταν ξεκίνησαμε όλες αυτές τις δουλειές, λοιπόν, άρχισα να προβληματίζομαι, γιατί εγώ δεν έχω φτάσει και οι δραματικές γνώσεις. Είμαι το δημοτικό της κατοχής το 1945, απόφυτος. Τότε ήταν οι Γερμανοί και τα σχολιά τα είχαν πιάσει οι Γερμανοί και πήγα 1 χρόνο στο δημοτικό, στο Ρωμαϊκό. Εκεί ήταν η γιαγιά μου και πήγα εκεί 1 χρόνο. Και μετά
συνεχίσαμε και τελικά είμαι απόκριτος στο δημοτικού της κατοχής. Εκείνο λοιπόν το πράγμα που με προβλημάτισε γενικά, η εμπειρία μου και η ανησυχία που είχα, ήταν όλα αυτά τα πράγματα που έβλεπε πλέον, ήταν πάρα πολύ πίσω από αυτά που έβλεπα εγώ. Κατά τη γνώμη μου δηλαδή. Ό,τι έβλεπα, τα βλέπω πολύ πίσω από αυτά. Γι' αυτό και λοιπόν στράφηκα να πάω προς το θέμα τη σχολή. Κάθοντα στη σχολή, αντιμετωπίσαμε ορισμένα χρόνια τα παιδιά, γιατί ήταν το δημοτικό, ήταν τότε στο Λύκειο, άλλα ήταν το δημοτικό, είχαν τελειώσει και άλλοι είχαν ξεκινήσει το Λύκειο μια χρονιά, δυο. Αυτούς τους παίρναμε και καθόντουσαν 3 χρόνια μέσα. Τα παίρνανε ένα πτυχίο, ας το πούμε, από εκεί από εμάς. Οπότε, όπου να πήγαινε, μπορεί να ξέρει με αυτό το πράγμα δουλειά, γιατί ήξερε, βγαίνει από ένα εργοστάσιο που έχει μια σχολή μέσα που είχε. Και έτσι ξεκινήσαμε όλα αυτά τα πράγματα, τα οποία αντιμετωπίσαμε και εκεί δυσκολίες, τα παιδιά, αλλά όλα μπήκαν, γιατί τότε οι γονείς ήταν πολύ πιο κοντά. Δηλαδή τον πίστευαν το εργοστάσιο, πιστεύαν ότι κάνει τη δουλειά του σωστά. Δεν ήταν το παιδί μία ανάγκη, μηδέν έγινε. Το όλοι θέλανε να μάθουν και μια τέχνη. Γιατί τότε πηγαίνανε στα κουρία, πηγαίνανε από εδώ και από εκεί τα παιδιά, ενώ έτσι μόλις μπήκαν μέσα, ασφαλιστήκαν, είχαν ασφάλεια. Παίρναν το μισθό κάθε μήνα. Δεν είχαν τότε, γιατί όλα τα μαγαζιά τότε μέσα στη Λιβαδιά, μόλις εγώ ήταν αυτό που ήσουν να πάρει, το είχα λίγο να τρέχει, να κρύβει τα τσαντρόπουλα από εκεί. Ενώ εγώ δεν έχω, μέχρι και τώρα ακόμα, πάνε τώρα πριν 5 μήνες, ήρθαν ψάχναν να βρουν ενσήματα. Μιλάμε από το 1975. Από το 1975. Λοιπόν, και ερχόταν και πηγαίνουν, τα βρήκαν τα ενσήματα και κάνανε ανθρώπους. Είναι 4-5 ακόμα. Δέο στον Ορχομενό είχε γύρω τα 15-20 άτομα. Η Λιβαδιά, τον Ορχομενό. Η Βαδιά, Καριά, η Δημήτρη, το Ρωμέ, πολλά παιδιά. Και έτσι λοιπόν ξεκίνησε και άρχισαν σιγά σιγά τον πρώτο χρόνο λίγο δύσκολα, αλλά μετά όμως έγιναν τα παιδιά αυτά όλα να αποδίδουν στη δουλειά τους. Ο καθένας εκεί που είχε ξεκινήσει. Η πρώτη δουλειά ήταν που έκανα για να κατατσίσω να βρω πώς θα μπορέσω να έρθω σε επαφή με τους παράγοντες του κράτους για να ξεκινήσω αυτή τη σχολή. Έτσι λοιπόν πήγα τότε στον Παπασπύρο του Φορημένου, ήταν υπουργός, δεν θυμάμαι τι υπουργείο είχε, και με πήγε στον κύριο Ράγιο. Ο κύριος Ράγιος ήταν υπουργός παιδείας. Και εκεί μου είπε ο Ράγιος, λέω ότι με γνώρισε καλά μέσω του Παπασπύρου, με έλεγε Βλάχο, ρε Βλάχο, τι το θες εσύ, τι θες στη σχολή. Και το εξήγησα ότι εγώ δεν θέλω να βγάλω ανθρώπους για την περιστρεφόμενη καρέκλα, θέλω να βγάλω ανθρώπους για τον πάγκο. Να ξέρουν να δουλεύουν. Μπράβο, πρόεδρε, δώσε εντολή να πάρει το παιδί τι θέλει. Και λοιπόν τότε, αν θυμάμαι, ήταν ο Κατσανέβας, ήταν το. Δεν ξέρω, ένα στο ΑΕΛ. Για τον Κατσανέβα, αργότερα τον γνώρισα. Ήταν στη σχολή πρόεδρος του ΑΕΛ. Και έτσι ξεκίνησε λοιπόν από εκεί σιγά σιγά. Έβγαλα τα παιδιά. Την πρώτη χρονιά ήταν λίγο δύσκολη για να έρθουν τα παιδιά, αλλά η δεύτερη χρονιά είχα μαθητάς συνεχόμενους. Κάλεσα λοιπόν και σε έκανα ένα τραπέζι στην Λιβαδιά, εδώ σήμερα τα πέτρα μεγάλη, απάνω στο πέρα χωριό, όλους τους γονείς, και τους έκανα ένα τραπέζι και να γνωριστούν και με την οικογένεια. Και η δική μου οικογένεια, αλλά και η οικογένεια των παιδιών μας. Οπότε πιάσαμε αυτή. Και μάλιστα, μετά πολύ λόγο, είχα σκεφτεί να πάρω κάπου στη θάλασσα κάπου, να πάρουμε ένα κομμάτι και να μπορέσουμε να φτιάξουμε σαν οικισμό ένα πράγμα. Ένα σαν οικισμό. Βέβαια τα πράγματα τα χρόνια αλλάξανε, οι καταστάσεις άρχισαν πλέον, πέσαν σε πολύ άσχημα χέρια στις κυβερνήσεις και στα καθένα. Βγήκαν μακριχέρδες πάρα πολύ και έτσι λοιπόν σιγά σιγά άρχισαν πλέον. Έφτιαξαν πολλά. Φτιάξαμε πολλές κατασκευές για τα τερζίνια, τα καπνά στη Θωρέα, στο Καλαπότη, σε πολλούς άλλους. Φτιάξαμε εκατοντάδες για τα καπνά, για να τα ξεραίνει και να τα κάνει. Πολλές δουλειές, δηλαδή φτιάξαμε πάρα πολλές δουλειές με υγρονομία. Η σχολή τότε βγάζαμε περίπου 20-25 παιδιά ετησίως, μετά ξεκίνησαν περισσότερα κάθε χρόνο. Διάρκησε λοιπόν καμιά δεκαετία περίπου, ξεκίνησε το 1976 και τελείωσε μετά τις κυβερνήσεις, την κατηργήσαμε τη σχολή, γιατί αρχίσαν πλέον να μπαίνουν πολλά μακριχέρδες μέσα. Και σταματήσαμε το 1987, κάπου εκεί μέσα, τη διαλύσαμε τη σχολή. Μετά από όλα αυτά τα πράγματα, λοιπόν, μεγαλώσα, άρχισαν πλέον η πολιτεία να μας βάλει ένα 7% απάνω ως ανθυγινά. Ενώ η αμαξοπία δεν έχει ανθυγινά, διότι καταρχήν έχουμε ύψος 9 μέτρα μέσα. Τότε στην αμαξοπία ήταν η Διαμάξ πρώτη, μετά ερχόμαστε εμείς μετά τη Διαμάξ, η Ελβάμ, και μετά έχει πάρει άλλα 4-5 μαγαζιά, ήταν ο κύριος Τσόκος εδώ πέρα και άλλα δεν φτιάχναν, μόνο ο κύριος Τσόκος έκανε τότε λεωφορεία, ήταν και ο Αγγέλης, αλλά τι πήγανε στα Αθήνα, δεν κάναν τίποτα. Λοιπόν, όλα αυτά τα πράγματα ξεκινήσανε τότε απάνω από τη σχολή και ήταν όλα ενδιαφέροντα,
Όλοι χειροκροτούσαν για την ενέργεια των παιδιών και για να οπουδήποτε πιάναν δουλειά ή αν είδαν ένα μαγαζί και αμέσως μπορούσαν να βάλει μπροστά με το χαρτί αυτό που παίρνανε τη σχολή. Τότε λοιπόν, αφού μας είπαμε, έβαλε 7% απάνω από τη γυνά, πήγαμε. Τότε ήταν ο κ. Γιαννόπουλος και μας βάζει 7%. Του λέμε, όχι, λέει, άμα δεν μπορείτε. Είχαμε πάει τότε, είμαστε στο σύλλογο των ομαξοποιών. Βιομάξι Σαρακάκης, εγώ και αυτοί είμαστε στο σύλλογο των ομαξοποιών. Και τότε του λέμε, λοιπόν, το λέει ο Χριστερόπουλος, ότι αν δεν θα κλείσουν τα μαγαζιά, δεν σηκώνουν η βιομηχανία τέτοια βάρη ξανά, γιατί η αμαξοπία δεν έχει ανθυγινά. Άμα δεν μπορείτε, θα κλείσει, λέει, να τα πάρει. Φεύγουμε και πάμε στον Υπουργό Οικονομικών, ήταν ο Αρσένης. Πήγαμε στον Αρσένη, λοιπόν, εκεί ξανά. Του λέει, τι θα γίνει, διότι εμείς εδώ πέρα φέρνει τώρα, είχαν επιτραπεί τότε να έρχονται τα μετακυρισμένα τα πράγματα απ' έξω. Μετακυρισμένα, οπότε πλέον κολονιζόταν η αμαξοπία. Και του λέμε το Αρσένη ότι άμα μας βάλει αυτό που θέλει να μας δεν γίνεται, να κλείσουμε. Άμα δεν μπορείτε, κλείστε, να πάρει το κράτος. Λοιπόν, τους λέει ο Φωστηρόπουλος, θα κλείσει. Έχω 3.000 άτομα πανελλαδικά, είχε ο Φωστηρόπουλος. Και πραγματικά το έκλεισε και συνέχεια έπεισε αυτός, ξεκίνησαν όλοι οι άλλοι. Εμείς τα ίδια όλοι σιγά σιγά κλείσαμε, διότι δεν μπορούσαμε να δουλέψουμε. Λοιπόν, όλα αυτά τα πράγματα μας κάνανε και άρχισαν πλέον οι εταιρείες να κολονιστούν με όλα αυτά που βάλανε τα μεγάλα τα έξοδα στις εταιρείες και αρχίζουν πλέον δεν μπορούσαν να εξαρτούν πουθενά. Κλείσανε οι εταιρείες όλες οι μεγάλες, γιατί με αυτό το πράγμα όλο, διότι δεν μπορούσαν να ανταποκριθούν στα έξοδα και σε όλα τα πράγματα. Από εκεί λοιπόν ξεκίνησα εγώ και βλέπω ότι τώρα για την σχολή, αν και σε αυτή την ηλικία πούμε, ενδιαφερόμουν να κάνω τη σχολή, διότι μπορούσε να πάρει εκεί, τους βάζει στο Ταμείο Ανεργίας που ήταν το πολιτεία και τις πληρώνει και κάνει την ημέρα, να τους βάλει σε σχολή αναγκαστικά να πάνε να μάθουν. Γιατί για να μάθεις κλάκ, να μάθεις φορτωτάρια, όλα αυτά τα πράγματα, γερανόκια πράγματα, είναι θέμα 1-2-3 μηνών. Πήγες μέσα, θα πάρεις το χαρτί και θα πεις πάνω και να το έχεις, να είναι μια εταιρεία σοβαρή, να έχει 5 μηχανήματα, γιατί δεν θα πάμε στο μηχανολογικό να φτιάξουμε. Να πάμε σε αυτό που είναι έτοιμο, αλλά μία πάνω από να ξέρει το χειριστή, να ξέρει το συντηρήσει, να κάνει το σέρβις, να ξέρει όλα αυτά τα πράγματα, τα οποία είναι τα βασικά πράγματα, τα οποία εκεί υποφέρουν τα μηχανήματα όλα. Όπως σας είπα, δηλαδή, μπορεί να πάει σήμερα σε μια σχολή και να μπορεί να πάρει ένα πτυχίο μέσα σε 3, 4, 5. Έτσι λοιπόν θα δημιουργήσει πάλι προσωπικό από ανθρώπους εμείς ανειδίκευτοι, οι οποίοι έχουν και ηλικιωμένοι λέγοντας 50-40, να μπορούν να πάρουν ένα χαρτί και να μπορούν να δουλεύουν ένα μηχάνημα. Το μηχάνημα αυτό θέλει συντήρηση, θέλει πολλά πράγματα για να μπορέσει να διατηρηθεί μια επιχείρηση και ο αυτός να είναι ζωντανός, να κονομάει και δώσει 5 για τα έξω της οικογένειας του. Εκεί βλέπω την όλη κατάσταση και σήμερα, εάν γίνει μια σχολή σωστή, με ορισμένα προδιαγραφές, όλα μπορούν να γίνουν και να πετύχει σιγά σιγά να αλλάξει. Γιατί σε όλα τα κράτη υπάρχουν αυτά τα πράγματα. Έχουν σχολές, εκπαιδεύονται και βγαίνουν γυμνασμένοι έξω. Δεν βγαίνουν, εδώ τελειώνει το λύκειο και φεύγει και να κάνει τι, να πάει πού. Τίποτα δεν μπορεί να πάει, να πιάσει μια θέση. Και έχουν τώρα πιάσει τα σομπλατζίδικα και τα καφένια, τα μπαρ, τα καφενιδάκια να μεταφέρουν τον καφέ και να τον πάμε στον άκρη. Δεν είναι αυτές δουλειές για νέους ανθρώπους. Κοιτάξτε, εγώ εκείνο που σας συμβουλεύω που σαν επιμελητήριο, θα πρέπει το επιμελητήριο θα πρέπει να επεμβεί, να κάνει έναν διάλογο με γονείς, με ανθρώπους άλλους. Διότι αν την νεολαία δεν φροντίσουν όλοι οι παράγοντες απ' έξω, ο Δήμος, ο άλλος, ή αυτοί που έχουν, εγώ, ο ΑΒ που έχουν τις εμπειρίες, δεν καθίσουν κάτι τα παιδιά να τα πιπιλάνε και να πούνε εδώ θα κάνεις αυτό και να παίρνει και ένα μεροκάμα αξιόλογο ή κάνει μια επιχείρηση δική του, αλλά να έχει φόντα μετά που θα κάνει την επιχείρηση, θα έχει επιχειρήματα. Το θέμα είναι ότι πρέπει οπωσδήποτε την νεολαία να την προσέξουμε, διότι έχει αρχίσει και δεν ξέρει τι να κάνει όταν τον βλέπει ένα νεαρό τώρα, 2 μέτρα παλικάρι, να παίρνει τον καφέ για να πάει να τον φέρει 200-300 μέτρα με το μηχανάκι, με τις βροχές, να πάει στις καφέδες για να πάρει 25-30 ευρώ, αν τα παίρνει. Όλα αυτά τα πράγματα πρέπει να φροντίσει την νεολαία, όλοι μας και τα επιμελητήρια είναι σοβαρά, γιατί ασχολούνται με το θέμα των τεχνικών και με τις εταιρείες τις εμπορικές και όλα στην περιφέρειά τους. Πρέπει να ξεκινήσει πιο δυναμικά, να καθίσουν, να έρθουν σε επαφές με ανθρώπους οι οποίοι έχουν εμπειρίες. Γιατί όλα μπορεί να πάνε, άλλοι έχουν βγάλει πανεπιστήμια, αλλά είναι ορισμένα πράγματα τα οποία δεν διδάσκονται. Οι εμπειρίες δεν διδάσκονται. Οι εμπειρίες αποκτήνονται από τα λάθη που κάνεις. Και αυτός που έκανε τα λάθη, στα λέει και μην ξανακάσεις εκεί, γιατί εκεί έχει βρώμα. Λοιπόν, δυστυχώς όμως τα πράγματα. Εσείς που είσαστε νέοι τώρα πρέπει να τα κοιτάξετε, να κοιτάξετε πιο σοβαρά
και πιο καθαρά.